www.louis.gr. Καλησπέρα σας. Σκέφτομαι ότι τέτοια βράδια, έτσι όπως καθόμαστε και μιλάμε για διάφορα ή καθόμαστε και βλέπουμε τηλεόραση, το πιο βασικό συναίσθημα, πέρα από τη μοναξιά, γιατί για να καθόμαστε να βλέπουμε μόνοι μας τηλεόραση, πάνω να πει ότι δεν υπάρχει τίποτα στο καναπέ δίπλα ούτε στην καρέκλα, και σκέφτομαι ότι πόσοι άνθρωποι αυτή την ώρα θα θέλανε να μοιραστούν οποιοδήποτε συναίσθημα μέσα από την ψυχή τους με κάποιον, ώστε να βγάλουν προς τα έξω όλη αυτή τη μιζέρια και τη μοναξιά που μπορεί να τους διακατέχει για πολύ απλά πράγματα. Η αφορμή αυτή που σκέφτηκα έτσι είναι γιατί προχθές ήρθε ένας καταπληκτικός άνθρωπος, είναι 45 ετών, ήρθε από τη Νέα Υόρκη, είναι χρηματιστής, μου έκανε την τιμή και έγινε μέλος βέβαια στο γραφείο, αλλά ξέρετε, μου λέει, ήρθα με πάρα πολύ διάθεση, άνεση και πάνω απ' όλα πολύ ωραίο συναίσθημα, και πίστευα ότι όλο αυτό που συμβαίνει τώρα στην Ελλάδα λίγο πολύ το έχουν περάσει όλες οι χώρες, δεν είναι η πρώτη φορά, αλλά εντάξει, ο κάθε άνθρωπος το νιώθει και το βιώνει διαφορετικά. Πίστευα λοιπόν ότι όλο αυτό το πράγμα θα έχει φέρει πιο πολύ κοντά τους ανθρώπους. Δηλαδή, ξέρετε, στα προβλήματα, ξέρετε, εμείς οι άνθρωποι όλοι έχουμε ακόμη στην Ελλάδα την ανθρωπιά μας, ώστε να μπορούμε να επικοινωνούμε ή να βοηθάει ο ένας τον άλλον, να έχουμε μια διάθεση ο ένας να καλύψει τον άλλον. Και μου λέει, ξέρεις, είμαι λίγο καιρό εδώ, αλλά αυτό δεν το βλέπω. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Πίστευα λοιπόν ότι οι άνθρωποι, ναι μεν, μέσα από κάποια πράγματα όντως νιώθουμε διαφορετικά ή νιώθουμε περίεργα, όμως η διάθεσή μας και το μυαλό μας λέει ότι η ζωή δεν σταματάει ποτέ, η ζωή μας πρέπει να προχωράει, ο καθένας να την βάζει σε μία θέση έτσι όπως του αρμόζει και του αξίζει, γιατί όλα ξεκινούν από εμάς. Το να κλαίμε δεν αλλάζουμε κάτι. Μακάρι, θα κλαίγαμε ομαδικώς μια στιγμή, θα κάναμε μια συγκέντρωση, θα κλαίγαμε, θα διορθώναμε τα πράγματα, θα τελείωνε η υπόθεση. Έλα όμως που δεν γίνεται και ότι ούτε πρόκειται να αλλάξει κάτι. Τι κάνουμε λοιπόν? Χαμόγελο. Το χαμόγελο είναι το ωραιότερο φάρμακο, γιατί συγκινεί όλους τους άλλους δίπλα μας, γοητεύει τους πάντες, δεν μπορεί κανένας να αντισταθεί σε ένα ωραίο χαμόγελο, και πάνω απ' όλα η δικιά μας η ψυχή, όταν χαμογελάμε, έχει ακριβώς την ίδια αίσθηση με την ελπίδα, ότι ναι μωρέ παιδί μου, είναι καλύτερα τα πράγματα, μπορούμε να τα κάνουμε καλύτερα, μέρα με τη μέρα, ώρα με την ώρα. Δεν πρέπει να βιαζόμαστε ή να είμαστε υπερβολικοί. Τα πράγματα δεν φτιάχνουν από τη μια στιγμή στην άλλη. Όμως όταν έχουμε καλή διάθεση και πάνω απ' όλα όταν έχουμε πολύ καλή συντροφιά, πιστεύω ότι ο ένας με τον άλλον δημιουργούνται οι προϋποθέσεις να μπορούμε να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις θετικές. Πάντοτε ένα θετικό μυαλό δίνει λύσεις, ενώ μια αρνητική κατάσταση, μια αρνητική σκέψη μας πηγαίνει πίσω. Εμείς έχουμε ανάγκη να πηγαίνουμε μπροστά σε όλα. Νομίζω ότι ο καθένας μόνος του και ξεχωριστά θέλει να βαδίζει μπροστά. Αυτό μην το περιμένουμε από κανέναν. Κανένας δεν μπορεί. Ίσως δεν ξέρουν και τον τρόπο οι περισσότεροι. Αλλά ο σκοπός είναι ότι εμείς, επειδή ξέρουμε καλύτερα τον εαυτό μας, έχουμε αυτογνωσία, ξέρουμε τι μας ευχαριστεί και πάνω απ' όλα έχουμε αντιληφθεί τι μας λείπει, πρέπει να το διορθώσουμε. Πρέπει να το εντάξουμε στη ζωή μας. Ό,τι αρνητικό πρέπει να το πετάξουμε. Μπορούμε να το πετάξουμε. Θεωρώ ότι όλα μπορούμε να γίνουν και να γίνουν σωστά, αρκεί εμείς να βλέπουμε αλλιώς τα πράγματα. Και δεν είναι δύσκολο, γιατί και εγώ μην νομίζετε ότι μέσα από εσάς παίρνω γνώση και εμπειρία και ιδέες. Γιατί όταν συζητάμε οι άνθρωποι, πάντοτε αυτά τα διαφορετικά μυαλά με διαφορετικά βιώματα βρίσκουν πάντοτε λύσεις και ο ένας βοηθάει τον άλλον. Αυτό είναι και η κοινωνία του γραφείου στο Λούι. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που μπορούμε και το έχουμε καταφέρει αυτό, γιατί νιώθουμε πια ότι είμαστε οικογένεια. Νιώθουμε ότι είμαστε μεταξύ μας δεμένοι. Με παίρνετε τηλέφωνο και λέτε και με ξέρετε χρόνια. Εγώ σας ακούω και ξαφνικά νιώθω από τον τρόπο που μιλάτε ότι θέλετε να με βάλετε στη ζωή σας. Δεν ξέρετε πόσο χαρούμενη με κάνει αυτό. Οι γονείς που με παίρνουν
και ξαφνικά γινόμαστε οικογένεια για να βοηθήσουμε τα παιδιά. Οι ίδιοι εσείς με τα email σας, με τα τηλέφωνά σας, ειλικρινά νιώθω ότι έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον. Και λέω, κοίταξε να δεις πώς πολύ απλά όταν κάποιος εκφράζει μία κατάσταση την οποία συμπορεύεται με όλους τους άλλους, δηλαδή όλοι νιώθουμε ακριβώς το ίδιο και ο καθένας από τον τομέα του μπορεί να βοηθήσει ο ένας τον άλλον για αυτά τα πράγματα, κοίταξε να δεις πώς μπορούν να κάνουν μία ευτυχία. Λοιπόν, τελικά τα πράγματα, αυτό ανακαλύπτω καθημερινά, ότι στην ουσία είναι πολύ απλά. Εάν είμαστε μεταξύ μας και μπορεί ο ένας με τον άλλον να βοηθήσει, μπορούμε να βρούμε λύσεις. Εσείς από τη σκέψη και από την κίνηση που κάνετε ερχόμενοι στο γραφείο, εγώ με το υλικό που έχω, τα άτομα που επισκέφτονται και που έχουμε όλη την ίδια ανάγκη, τι κάνουμε? Ένα κράτος ευτυχίας. Και θα το καταφέρουμε. Γιατί εγώ πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό. Δηλαδή πιστεύω πολύ στη δύναμη του ανθρώπου. Και μου το έχετε βγάλει πάρα πολύ εσείς. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Δεν ξέρω για όλους τους τομείς, αν και πιστεύω ότι αν θα ανακατευτούμε με όλα, ένας άνθρωπος που έχει παιδεία, πολιτισμό και μία γνώση, ξέροντας τα πράγματα, μπορεί να πετύχει. Και συνήθως οι πολύπλοκες γνώσεις δεν αποφέρουν τίποτα. Είναι πολύ απλά και πρακτικά πράγματα, όπως τα βλέπουμε και στη ζωή. Που με μία απλή κίνηση, μία απλή συνεννόηση ή ένα απλό τηλέφωνο στο 210-41-76-812 αλλάζουμε όλοι μας τη ζωή. Αλλάζουμε όλοι μας τη διαδικασία της σκέψης και θέλουμε να τα αλλάξουμε. Και εγώ, επειδή ναι, μεν καλά τα λόγια μου λέτε, κυρία Λουή μου, αλλά οπωσδήποτε το τι ακριβώς δωράκια έχετε να μας κάνετε είναι το να βλέπουμε τις περιπτώσεις, να συγκρίνουμε ότι σαν και εμάς είναι πάρα πολλοί άνθρωποι και που προσπαθούν να βρουν κάτι αντίστοιχο με εμάς και που είναι σκορπισμένοι αυτοί οι άνθρωποι, που φοβούνται, που έχουν ανασφάλειες, που κάπου το σκέφτονται και σου λέει τώρα μωρέ τι θα γίνει. Και ειδικά όταν έχουμε προσόντα. Αυτό μου έχει καρφωθεί στο μυαλό, γιατί δεν περίμενα ποτέ χρόνια ολόκληρα και μου το λέτε κι εσείς, ότι οι άνθρωποι που έχουν όλα τα καλά του Θεού, που έχουν προσόντα, που έχουν εμπειρίες, που έχουν γνώση, που έχουν καλές οικογένειες, τελικά είναι το πιο δύσκολο πράγμα να βρουν έναν άνθρωπο ίδιο. Τι κάνει όμως το γραφείο Λούις? Του συγκεντρώνει. Είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, γι' αυτό υπάρχουν το 2015 γραφεία συνοικεσίων. Ζούμε σε μια πλήρη ελευθερία. Πλήρη ελευθερία. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Μπορούμε να σκεφτούμε τα πάντα. Όμως, τι μας κρατάει πίσω? Ξέρετε τι? Η καρδιά μας, το μυαλό μας, οι αμφιβολίες μας, ο φόβος της απόρριψης, ο φόβος της ανασφάλειας, ο φόβος ότι ένας άνθρωπος δεν μπορεί να μας καταλάβει. Ίσως γιατί έχουμε ζήσει εμπειρίες και παραλαμβάνουμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια, κουραζόμαστε ψυχικά, σωματικά, νοητικά, να λέμε, να ξαναλέμε, να ξαναλέμε και τελικά απέναντι να βλέπουμε έναν άνθρωπο έκπληκτο. Ούτε να καταλαβαίνει τι ακριβώς λέμε, ούτε να προσπαθεί να καταλάβει, είτε γιατί δεν μπορεί να καταλάβει. Αυτό μας απογοητεύει. Και ξέρετε γιατί? Γιατί όταν θες να κάνεις οικογένεια, είναι πολύ ωραία η εμφάνιση, ξεκινάμε η έλξη, τα πάντα, αλλά ζεις με το μυαλό και την προσωπικότητα κάποιου. Εκεί λοιπόν τα πράγματα είναι δύσκολα, γιατί δεν μπορείς να ζεις μια ζωή χωρίς να έχεις ανταπόκριση, χωρίς να σου εξητάρει κάποιος το μυαλό, χωρίς να μπορείς να μιλάς, να γελάς, με οτιδήποτε, με το πιο απλό. Ακόμη και όταν βλέπεις μια τηλεόραση ή ακόμη βλέπεις ένα σύριαλ, οτιδήποτε. Οτιδήποτε, το έχουμε ξαναπεί, μοιραζόμαστε, γίνεται πιο ευχάριστο, πιο όμορφο. Έτσι λοιπόν και εγώ σας φέρνω λοιπόν κάθε φορά κάποιες περιπτώσεις ιδιαίτερες, special που λέω εγώ ανθρώπους, γιατί τους θεωρώ ξεχωριστούς τους ανθρώπους και μόνο ότι κάνουν μια κίνηση, να αλλάξουν τη ζωή τους, τον τρόπο που ζουνε και να εντάξουν μέσα σε αυτό την ευτυχία, τη χαρά. Δεν φοβούνται τις λέξεις, δεν φοβούνται τους ανθρώπους, θέλουν να κάνουν κάτι, τότε αυτό για μένα είναι ένα κίνητρο, μια προοπτική να σας... Θέλω να σας το δείχνω, να το ακούτε, για να μπορείτε κι εσείς να ταυτίζεστε και να λέτε, ξέρεις κάτι, όχι, θα κάνω κι εγώ την κίνηση, θα πάρω κι εγώ ένα τηλέφωνο. Δεν έχει κοστίσει τίποτα. Οποιαδήποτε γνώση μέσω τηλεφώνου ή προσωπικά ενημέρωσης δεν κοστίζει τίποτα. Μαθαίνουμε όμως ότι είναι τόσο απλά τα πράγματα και είναι τόσο δίπλα μας η ευτυχία, τόσο δίπλα μας ένας άνθρωπος που μπορεί να σκέφτεται και να νοιάζεται σαν και εμάς, που μπορούμε να κάνουμε έτσι το χέρι μας. Και πρέπει να το κάνουμε έτσι το χέρι μας, γιατί είμαστε καταδικασμένοι όλοι μετά.
Είναι αλυσίδα. Όπως το καλό είναι αλυσίδα, έτσι είναι και η άρνηση αλυσίδα. Όχι, εμείς θα τη βγάλουμε την άρνηση από τη ζωή μας και θα πούμε το θετικό, θα χαμογελάμε. Να, έτσι, σε πείσμα καιρών, εμείς θα χαμογελάμε, θα είμαστε κοινωνικοί και θα δείτε στο τέλος ότι όλοι θα είμαστε κερδισμένοι. Θα πάμε για καινούριο ρεκόρ. Λοιπόν, ξεκινάω. Εντυπωσιακή εμφάνιση 32χρονη πτυχιούχος οικογένειας επιστημόνων. Είναι φινετσάτη, είναι εξαίρετη προσωπικότητα και θηλυκότητα και ψηλή και λεπτή και όμορφη. Και ζητάει έναν κύριο μέχρι 40-42 ετών που είναι και εκείνος πτυχιούχος, να έχει μία δουλειά και να θέλει να παντρευτεί και να κάνει οικογένεια. Ναυπηγός 45χρονος. Είναι γενικός επιθεωρητής στο Λονδίνο, Ελβετία, Γαλλία. Η βάση του είναι και εδώ. Βεβαίως πηγαίνω, έρχεται, είναι μικρά ταξιδάκια. Μπορεί να παίρνει και τη γυναίκα του μαζί. Δεν τον ενδιαφέρει και να δουλεύει, γιατί είναι το οικονομικό αδιάφορο σε αυτό. Είναι πολύπλευρος, είναι αρενοπός, είναι εξαιρετικά γοητευτικός. Έχει ένα πολύ ωραίο χαρακτήρα και θέλει μια κυρία μέχρι 37-38 ετών και να δουλεύει, δεν έχει πρόβλημα. Αλλά και να μην δουλεύει και να τον ακολουθεί, ακόμη καλύτερα. Το οικονομικό του είναι αδιάφορο. Αυτό σας το λέω για κάποιες κυρίες που μπορεί να έχετε χάσει τη δουλειά σας ή κάπου να μην μπορείτε να βρείτε. Δεν έχουμε προβλήματα. Ξέρετε, καμιά φορά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο συναρπαστική από τη φαντασία. Καμιά φορά φανταζόμαστε ότι τώρα, σε έτσι πως ζούμε, ένας άνθρωπος μπορεί, θα θέλει να μην δουλεύω, θα κοιτάει τα οικονομικά μόνο. Θα σας πω κάτι. Υπάρχει η μία πλευρά, υπάρχει και η άλλη. Εγώ έχω την άλλη πλευρά που συζητείτε. Η άλλη πλευρά είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν κολώνουν σε οτιδήποτε. Και το εννοώ τόσο λαϊκά, γιατί ξέρετε κάτι, είναι η μόνη λέξη που μπορεί να δείξει έναν άνθρωπο ή έναν άντρα που δεν σταματάει σε διάφορα μικρά πράγματα. Ψάχνει να βρει έναν άνθρωπο τον οποίο θα τον ελέγξει πρώτα εκείνος. Δηλαδή κανένας δεν παντρεύεται οποιονδήποτε. Όποιες συνθήκες, ακόμη και οι προτάσεις που κάνουμε εμείς, τι γίνεται, είναι από επιλογές. Επιλέγετε εσείς, σκέφτεστε εσείς, αποφασίζετε εσείς. Άρα λοιπόν, όταν δείτε ότι βρείτε έναν άνθρωπο που αξίζει για σας, που σας ενδιαφέρει εσάς, βλέπετε και το χαρακτήρα του, βλέπετε πώς πορεύεται στη ζωή του. Οπότε κανένας δεν μπορεί να μας γελάσει ή να κλείσουμε τα μάτια. Και ειδικά μέσα σε ένα γραφείο που υπάρχει όλο αυτό το προστατευμένο περιβάλλον που καλύπτει τους πάντες. Έτσι λοιπόν, ό,τι και να είναι, ξέρουμε απέναντί μας ποιον θα παντρευτούμε. Γιατί είμαστε υπόλογοι στον εαυτό μας. Δεν μπορούμε να ρίξουμε την ευθύνη πουθενά, ειδικά στο γραφείο που υπάρχει τόσο μεγάλη βοήθεια, υπάρχει τόσο μεγάλη επιλογή, υπάρχει τόσο μεγάλη ασφάλεια. Δεν υπάρχει άλοθη αποτυχίας και δεν το παρέχω κι εγώ, διότι θεωρώ ότι μέσα από το γραφείο μπορούμε να κάνουμε τους καλύτερους γάμους και να υπάρχει ρομαντισμός, αγάπη, ευτυχία, οικονομική δυνατότητα και σεβασμός. Σεβασμός από άνθρωπο σε άνθρωπο. Αυτό λοιπόν είναι το πιο σημαντικό. Όταν σεβόμαστε τον εαυτό μας, ξέρουμε την αυτογνωσία μας, ανακαλύπτουμε τα θέλω μας σε οποιαδήποτε ηλικία. Γιατί οποιαδήποτε ηλικία και να έρθει σε ένα γραφείο, να ξέρετε πολύ καλά ότι έχει πάρει μια απόφαση. Την έχει σκεφτεί σοβαρά. Ξέρει τι ακριβώς κάνει. Είναι λοιπόν δυνατόν να κάνει λάθος απόφαση και είναι δυνατόν να τον αφήσουμε κι εμείς τον οποιοδήποτε άνθρωπο να μην δει τα στοιχεία που δεν έχει σε αυτήν την τομέα ανάγκη, γιατί μαζί όταν συμπορευόμαστε πάντοτε η λύση είναι το πιο θετικό. Και ο άνθρωπος, όπως και η αδιαφορία φαίνεται, έτσι φαίνεται και το ενδιαφέρον. Δεν μπορείς να καλύψεις την καρδιά σου, δεν μπορείς να κάνεις πέρα το μυαλό σου, σου φωνάζει, αυτός ο άνθρωπος είναι. Έτσι όταν με τόσο ιδιαίτερα πράγματα μπορούμε να ανακαλύπτουμε, δεν νομίζω ότι γίνεται λάθη. Ή τουλάχιστον είναι πάρα πολύ μικρά, τα οποία διορθώνονται. Αλλά ο χαρακτήρας είναι ο κύριος πυρήνας ενός ανθρώπου και αν θέλετε, μιας οικογένειας. Γιατί από εκεί ξεκινούν όλα και εκεί τελειώνουν όλα. Όταν τελειώσει ο σεβασμός και όταν τελειώσει το να με εμπνέεις και να μου εκπέμπεις πράγματα, τότε τελειώνει και η οικογένεια ή η αγάπη. Εμείς δεν τα αφήνουμε αυτά, ξεκινάμε πιο πρακτικά πράγματα, αλλά στην πορεία οι βάσεις και οι κολόνες είναι τόσο γερές που όποιο σεισμός και να γίνει στην προσωπική μας ζωή, ξέρουμε και αντέχουμε. Ξέρετε, μαθαίνουμε πολλά. Το έχω ξαναπεί. Το γραφείο είναι πολύ μεγάλο σχολείο.
πέρα ότι μαθαίνεις τον εαυτό σου, μαθαίνεις και τους ανθρώπους. Μαθαίνεις πάνω απ' όλα να συμβιώνεις με αυτούς. Μαθαίνεις πάνω απ' όλα να ξέρεις να παίρνεις από αυτούς το καλύτερο. Και εσύ, μαζί με έναν άλλον άνθρωπο, να κάνετε μια ολοκληρωμένη επιτυχία και ευτυχία. Και όπως έλεγε και ο Μακρυγιάννης, όταν φύγουμε από το εγώ και πάμε στο εμείς, τότε όλα, ό,τι ζούμε είναι πολύ καλύτερα και το ξέρουμε. Λοιπόν, Μεγιστάλας επώνυμων επιχειρήσεων, είναι 54 ετών, ψηλός, είναι πολύ γοητευτικός, έχει τα μαλλιά του όλα, γιατί με ρωτάτε καμιά φορά και για τα μαλλιά, δεν πειράζει, εγώ τα έχω με όλα και ξέρετε γιατί. Γιατί αυτά είναι γούστα. Είναι ανθρώπινο. Θέλω και το μαλλί μου, θέλω και το ωραίο μου το πρόσωπο, θέλω και το ωραίο μου το σώμα. Γιατί να μην τα θέλουμε? Έτσι δεν είναι? Γιατί πρέπει να είμαστε στο μέτριο? Ο κάθε άνθρωπος έχει το καπάκι του. Εντάξει, έχω και κάποιους ανθρώπους που λένε μ' αρέσει να είναι ξυρισμένος κάποιος, ή μ' αρέσει να είναι ξανθιά, ή μ' αρέσει να είναι μελαχρινός. Για όλα τα γούστα υπάρχουν. Αλλά αυτά είναι τα κερασάκια. Γιατί όταν θα δεις έναν άνθρωπο, εγώ τα πιστεύω αυτά και τα βάζω έτσι και δεν μου λένε τίποτα, γιατί λέω ναι, θέλω, είναι πολύ ωραίο να θέλω. Αλλά όταν βγω και δω ανθρώπους, τότε με γοητεύει η προσωπικότητά τους. Οπότε εκεί και λίγο μαλάκι να μην έχει, το καταπίνουμε, δεν το βλέπουμε καν, και λίγο μπακάκι αν έχει, λίγο χεράκι αν έχει. Ποιος είναι ο τέλειος? Κανένας. Όταν αυτά γίνονται όμως συμπαθητικά, γίνονται ωραία, γίνονται καταπληκτικά, όταν βρούμε τον άνθρωπό μας και το μάτι μας, όλο του αυτό το στυλ που βλέπουμε, το αγαπάμε. Το θέλουμε. Διαφορετικά θα ήταν παντρεμένοι ξεχωριστά, η άρια φυλή. Δεν γίνεται. Και οι χοντρούλιδες είναι καλοί, και οι ψηλούλιδες είναι καλοί. Όλοι είναι χαριτωμένοι. Όλοι όταν βγάζουν τον εαυτό τους, όταν βγάλουν την καρδούλα τους, όλοι έχουν κάτι να δώσουν. Οπότε εμείς είμαστε έτοιμοι εδώ και να το αρπάξουμε αυτό. Γι' αυτό και ακριβώς απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο με ό,τι και να έχει. Εμείς δεν είμαστε ρατσιστές, ούτε εγώ ειδικά δεν σταματάω την ελπίδα από κανέναν άνθρωπο. Και ξέρετε γιατί? Γιατί θεωρώ ότι για όλους τους ανθρώπους, για όλους υπάρχει το αντίστοιχο. Το έχω διαπιστώσει, τόσα χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά. Ακόμη και τα πιο απίθανα πράγματα που μου έχουν συμβεί και οι ίδιοι οι άνθρωποι λένε μπα, δεν νομίζω και ίσως να είναι έτσι. Σας πληροφορώ, βρίσκουμε. Η καλή διάθεση και η καλή καρδιά ανοίγει πόρτες. Ανοίγει πόρτες. Και εδώ είμαι να σας το αποδείξω. Στο 2-10-41-76-8-12 θα δείτε τι απαντήσεις έχουμε. Μαζί θα τις βρούμε. Ανθρώπινα, ωραία. Εσείς τη θέληση και εγώ την εμπειρία. Θα μου πηγαίνετε και λίγο στο site www.louis.gr που βάζω κάποια πράγματα, που παίρνουμε κάποιες συνεντεύξεις, οτιδήποτε να μαθαίνετε, έτσι να παίρνετε μια εικόνα. Θέλω όταν έρχεστε να έχετε μια εικόνα, να έχετε ένα μέτρο σύγκρισης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν επιλέγουμε, ακόμη και με αυτόν που θα συνεργαστούμε, να έχουμε ωραία χημεία, να μπορούμε να έχουμε την ίδια διάθεση. Γιατί το αποτέλεσμα έχετε και πιο γρήγορα και καταλαβαίνόμαστε και μεταξύ μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οικογένεια πρέπει να γίνουμε. Μέχρι να σας παντρέψω θα είμαστε συνέχεια μαζί, θα με ακούτε συνέχεια. Ναυλομεσίτης, 54 ετών, με 2 μάστερ διεθνών προδιαγραφών, 1,82, με αθλητικό στυλ, θέλει μία κυρία, είναι ελεύθερος ο κύριος, θέλει μία γυναίκα μέχρι 45 ετών, ελεύθερη, κατά προτίμηση. Θέλει να είναι καλή, σοβαρή, απλά πράγματα. Εντυπωσιακή εμφάνιση, 27χρονη καθηγήτρια. Είναι με 2 ντοκτορά, είναι έντονη θηλυκότητα, δεν είναι αυτό που λέμε η κούκλα, αλλά έχει αυτό το πράγμα, αυτό το sex appeal που είναι σημαντικό, αυτό που θέλουμε όλοι, ναι, αυτό το έχει. Μου φεύγει και το ακουστικό, τώρα με συγγνώμη που κάνω συνέχεια έτσι, αλλά τι να κάνω. Λοιπόν, πολύ ωραία κοπέλα. Θηλυκό, βγαίνει έξω και λες, κάτι συμβαίνει. Λοιπόν, και έχει και ξέρει τους τρόπους, έχει και ευγένεια, έχει ήθος, έχει τα πάντα. Έναν άνθρωπο θέλει να βρει, να τα μοιραστεί όλα αυτά και θα τον κάνει ευτυχισμένο, γιατί έχει τα προσόντα. Όπως και εσείς που πιστεύετε, όλοι μας έχουμε προσόντα, να έχουμε έναν άνθρωπο να τον κάνουμε ευτυχισμένο. Πάντοτε. Λοιπόν, τον βρήκα. Ελληνοαμερικάνος από τη Νέα Υόρκη. Είναι 45 ετών. Έχει εταιρεία δική του στο χρηματιστήριο. Το χρηματιστήριο στη Νέα Υόρκη ανθεί. Να σας πω το νούμερο, γιατί και εγώ κάθισα όταν το άκουσα. Νούμερα δεν ακούς τώρα τέτοια πράγματα. Είναι 12.000 μηνιαίος. Ναι, καλά ακούσατε.
12.000 μηνιαίους. Εγώ το σκέφτηκα, λέω, μπάσα, μου βάλε κανένα μηδενικό παραπάνω. Όχι, μου λέει. Το λιγότερο μου λέει που βγάζω. Και φαινόταν ο άνθρωπος. Λέω, για φέρε κάτι στοιχεία εδώ πέρα να τα δω. 12.000 να σε δω. Να δω τι γίνεται. Λοιπόν, όντως πραγματικά στη Νέα Υόρκη ευημερούν όλα αυτά. Ένας άνθρωπος που είναι πετυχημένος, έχει χτίσει ολόκληρη εταιρεία κολοσσό εκεί, πηγαίνει, έρχεται συνέχεια εδώ, οπότε δεν την ενδιαφέρει. Γι' αυτό θέλει και Ελληνίδα, αλλά μου λέει: εγώ τα ακούω και εδώ πέρα έχω τους γονείς μου, και στη Βοστόνη μπορώ να πάω, και στη Νέα Υόρκη, και στη Μυτιλήνη μπορώ να πάω, παντού μπορώ να πάω. Αρκεί να υπάρχει καλή θέληση. Δηλαδή, δεν χρειάζεται απαραίτητα κάποιος να είναι μόνο στη Νέα Υόρκη. Έχω το σπίτι μου εκεί, αν θέλουμε μένουμε εκεί. Και 8 μήνες εδώ. Εμένα η δουλειά μου είναι τέτοια που μπορώ να πηγαίνω, έρχομαι άνετα και βέβαια με τόσα λεφτά, τι του είναι να του πηγαίνει και να έρχεται να φτιάχνει τα πάντα. Όποιος θέλει μπορεί να με ακολουθήσει, είναι ανοιχτός στα πάντα. Και είναι και ένας δίμετρος, είναι 1,95, είναι μελαχρινός και ωραίος, αθλητικός και ξέρετε, μου έχει κάνει εντύπωση ότι είναι πάρα πολύ άνετος. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που δεν έχει αυτό το κλισέ, ξέρεις, εγώ είμαι πετυχημένος, είμαι αυτά, γιατί και αυτά δεν τα συμπαθώ και καθόλου όταν κάποιος έχει χέπαρση. Είναι ένας απλός άνθρωπος που θέλει να μοιραστεί τη ζωή του. Έφτασα, μου λέει, 45 ετών, ό,τι ήθελα να κάνω το έχω κάνει, τώρα θέλω να κάνω παιδιά και οικογένεια. Αχ, τι ωραίος άντρας και τι καλό παιδί. Ποια θα είναι τυχερή, και έχω πολλές τυχερές από αυτή την περίπτωση. Γιατί είναι και καλά τα προσόντα του, αυτό είναι. Δεν έχω όμως μόνο αυτόν, Διδάκτορ πανεπιστημίου, 43χρονη. Άλλη κούκλα, εξαιρετικός άνθρωπος και από πολύ καλή οικογένεια στα Βόρεια Προάστια. Σοβαρή, ηθική, όχι σοβαροφανής, είναι σοβαρή. Δηλαδή παίρνει τη ζωή της στα σοβαρά. Θέλει να κάνει πράγματα. Έχει ακόμη στόχους, έχει ακόμη μέλλον, είναι νεανική και θέλει να κάνει και παιδιά. Πρωτού περάσει το τρένο. Μέχρι 50-52 ο κύριος να είναι μορφωμένος, τίποτα άλλο. Γιατρός, είναι παθολόγος, ειδικός παθολόγος, 36χρονη. Μία εξαιρετική κοπέλα, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, είναι από φτωχή οικογένεια, μεγάλωσε, σπούδασε τα πάντα, δούλευε, ίσως και γι' αυτό το κάνει και με μεράκι. Θέλει λοιπόν έναν άνθρωπο, δεν τον ενδιαφέρει να είναι γιατρός, δεν την ενδιαφέρει, να είναι ένα καλό παιδί και να έχει μια δουλειά. Τίποτα άλλο. Απλά πράγματα, αλλά ουσιαστικά. Πτέραχος, 65χρονος. Ωραίος κύριος. Έχω πολύ στρατιωτικό θέμα. Ταγματάρχες, συνταγματάρχες. Όλοι και γύρω σε αυτές τις ηλικίες. 60, 62, 65, 68. Ο πλοίαρχος, ο καπετάνιος, είναι 68 ετών, αλλά είναι 1,90 είναι. Είναι ένας άνθρωπος που μπαίνει μέσα και γεμίζει ο χώρος. Ούτε καν του φαίνεται 68 χρόνων, τίποτα. Βλέπετε, δεν είναι μόνο. Οι άνθρωποι σήμερα περιποιούνται τον εαυτό τους. Ίσως όμως αυτό που μου είπε και κάποιος είναι ότι όταν, επειδή η ψυχή μας δεν γερνάει και η καρδιά μας νεανίζει πάντα, μας βγαίνει και στο πρόσωπο, μας βγαίνει στον τρόπο. Όταν δεν το βάζουμε κάτω, βγαίνει και προς τα έξω όλο αυτό το χαρούμενο που έχουμε. Και έτσι ο άλλος δεν είναι μαραζωμένος. Να πεις πώς είναι. Ή πόσες φορές λέμε καμιά φορά, βρε, είναι 40 ετών, αλλά κοίταξε πώς φαίνεται. Γιατί όταν καταβληθεί λίγο η καρδιά, το μυαλό, βγαίνει και στο πρόσωπο. Όσοι είμαστε λοιπόν χαρούμενοι, είμαστε παχουλοί, όσοι είμαστε δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι είμαστε έξω καρδιά, δεν γερνάμε και ποτέ. Βάζω και τον εαυτό μου στη μέση. Αυτό. Λοιπόν, Χρυσοχώος με οικογενειακή επιχείρηση, 30χρονος. Πάρα πολύ ωραίο παιδί. Καλά, 30 χρονών είναι, αλλά δεν έχει σημασία. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιδί. Πάρα πολύ καλό. Και έχει και γονείς που γελάνε συνέχεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το θέμα. Δηλαδή είναι άνετοι, γελαστοί. Μεταδίδουν λοιπόν στο παιδί του κάτι τέτοιο και έρχεται αυτός ο άνθρωπος που είμαι 30 ετών, θέλω να παντρευτώ, έχω κάνει κανένα 2 σχέσεις, εντάξει δεν ταιριάξανε, εγώ όμως θέλω να κάνω οικογένεια. Και μπράβο του, είναι εξαιρετικά καλό παιδί. Θέλει μια κοπέλα μέχρι την ηλικία του και να μην δουλεύει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Και φτωχιά να είναι, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μου λέει: εγώ έχω και για τους δυο μας. Παιδίατρος, 35χρονος. Εξαιρετικός. Είναι και στο εξωτερικό, πηγαίνω, έρχεται και συνεργάζεται με Γερμανία. Όμως η βάση του είναι εδώ πέρα και είναι και ένα εξαιρετικά όμορφο παιδί. Είναι από οικογένεια γιατρών. Κλινική ψυχολόγος, είναι 40χρονη. Είναι ελεύθερη, είναι εξαιρετικά όμορφη κοπέλα, είναι απλή στους τρόπους. Κοιτάξτε, είναι ψυχολόγος, έχει βρει τις δομές της, ξέρει τι συμβαίνει και πάνω απ' όλα δεν έχει έπαρση. Θέλει έναν κύριο μέχρι 50 ετών να κάνει οικογένεια. Παιδοψυχολόγος, 44χρονη.
Πάρα πολύ καλή περισσότερη. Λοιπόν, και επειδή από το αυτοί μου λένε κλείνουμε, αρχίζω. Ποινικολόγος 50χρονος, δικηγόρος 44χρονος, συνταξιούχος δικηγόρος 68χρονος, χειρούργος 48χρονος, ιδιοκτήτρια ναυτιλιακής εταιρείας 35χρονη, Ελληνοαμερικάνος 60χρονος, αεροσυνοδός 45χρονη, με τεχνική εταιρεία 45χρονος και ό,τι άλλο θέλετε θα με πάρει τηλέφωνο στο 210-41-76-812 και εγώ είμαι εκεί να σας λύσω τα πάντα και να σας αλλάξω τη ζωή. Καλό βράδυ. Ήρθε η ώρα να γνωρίσετε τον άνθρωπο της ζωής σας. Οι τρόποι είναι πολλοί. Ένας όμως εγγυάται σίγουρα αποτελέσματα.